Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα ρήματα τύπου Α. Αυτόν τον τύπο χρησιμοποιούμε πιο συχνά. Χρησιμοποιούμε σχεδόν πάντα, νομίζω. Έχουμε πολλές λέξεις που έχουν, πολλά ρήματα έχουμε που έχουν το ρήμα Α. Και πάμε να μάθουμε, τώρα θα μάθουμε πολλά ρήματα θα μάθουμε, γι' αυτό πρέπει να δείτε και άλλα βίντεο που θα κάνω, επειδή θα είναι περίπου 140 λέξεις. Τύπος Α. Για παράδειγμα, μένω. Εγώ μένω, εσύ μένεις, αυτός, αυτή, αυτό. Μένει, εμείς μένουμε, εσείς μένετε, αυτοί, αυτές, αυτά. Αγοράζω, αλλάζω, ανάβω, ανακατεύω, ανεβαίνω, ανοίγω, απλώνω, αποφασίζω, αρέσω, μου αρέσει, λέμε πιο συχνά, μου αρέσει ή μου αρέσουν, αλλά υπάρχει το ρήμα αρέσω, εγώ σας αρέσω, πείτε μου σας αρέσω. Αρρωσταίνω,